Αυτή είναι η τοποθέτηση της ομάδας εν ουρανής για την γεωμηχανική. Ορισμός γεωμηχανικής. Η σκόπιμη μεγάλης κλίμακας επέμβαση στις λειτουργίες του πλανήτη. Τα προτινόμενα σχέδια γεωμηχανικής παρουσιάζονται ως μέτρα για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Μεταξύ άλλων, περιλαμβάνουν ψεχασμό των ανωτέρων στρωμάτων της ατμόσφαιρας με θεούχεις ενώσεις. Αυτό αποκαλείται διαχείριση της ηλιακής ακτινοβολίας. Γονιμοποίηση των ωκεανών με αποθήκευση διοξιδίου του άνθρακα μέσα στη γη και άλλα. Πάνω από ένα μεγάλο μέρος του πλανήτη, εδώ και χρόνια, στην πραγματικότητα εδώ και δεκαετίες τώρα, έχουν παρατηρηθεί αεροσκάφη να πετούν σε μεγάλο ύψος και να ψεκάζουν. Τουλάχιστον έτσι φαίνεται σε αμέτρητους ενδιαφερόμενους πολίτες, βουλευτές, επιστήμονες, στρατιωτικούς, οι οποίοι στην συνέχεια έχουν προσπαθήσει να θέσουν το ζήτημα του τι συμβαίνει. Ως απάντηση λαμβάνουν επίσημα και ανεπίσημα περιγραφές των ουρών συμπίκνωσης των αεροσκαφών και τις ιδιότητές τους. Γίνεται πολύ γρήγορα σαφές από τις συνδιαλλαγές με τις αρχές παντού ότι οι πολίτες απαιτείται σήμερα να πιστεύουν ότι αυτό που βλέπουν στον ουρανό είναι η παραδοσιακή ακούσια και κατά πάσα πιθανότητα μη επιθυμητή ρύπανση που πάντα σχετιζόταν με το αεροπορικό ταξίδι με jet. Δεν είναι κάποιο είδους σκόπιμου ψεκασμού. Αν οι πολίτες θέλουν να πιστεύουν ότι ψεκάζονται, το βάρος της απόδειξης βαρύνει τους ίδιους, επειδή αυτοί είναι που προβάλλουν τον ισχυρισμό. Όλα αυτά αλλάζουν όταν ένας νέος παράγοντας εισάγεται. Μια εκστρατεία δημοσίων σχέσεων που αποσκοπεί στην εξασφάλιση της αποδοχής της γεωμηχανικής και ειδικότερα της διαχείρισης της ηλιακής ακτινοβολίας από το κοινό. Για παράδειγμα, τα παραδείγματα θα μπορούσαν να πολλαπλασιαστούν κατά βούληση. Σύμφωνα με την αρχή της προφύλαξης, σε τέτοιες εκστρατείες δημοσίων σχέσεων, όλα τα βάρη της απόδειξης εναπόκεινται σε εκείνους που αναζητούν υποστήριξη για τις προτινόμενες νέες πρακτικές. Όσοι επιθυμούν την αποδοχή της διαχείρισης ηλιακής ακτινοβολίας από το κοινό, έχουν υποχρέωση να δώσουν αξιόπιστες πληροφορίες και να αποδείξουν ότι είναι όντως αξιόπιστες. Το βάρος της απόδειξης το φέρουν, συνεπώς, η David Keats, η Ken Caldera, τα προγράμματα Geoengineering της Οξφόρδης κτλ. Για να πείσουν ότι δεν ψεύδονται ή αναπαράγουν παραπληροφόρηση. Όταν λένε ότι η έρευνα για την γεωμηχανική είναι σε πολύ πρώιμο στάδιο. Όταν ισχυρίζονται ή υπονοούν δηλαδή ότι η γεωμηχανική και συγκεκριμένα τα προγράμματα διαχείρισης της ηλιακής ακτινοβολίας, τα οποία ενδεχομένως να εξυπηρετούν και άλλους σκοπούς, αδήλωτους σκοπούς, είναι απλά μια πρόταση και δεν είναι μια ιστορικά πρωτοφανής πραγματικότητα, τεράστια σε μέγεθος, σε πλήρη και παγκόσμια κλίμακα εφαρμογή. Επειδή οι υποστηρικτές της γεωμηχανικής και όχι το κοινό είναι αυτοί οι οποίοι ξεκίνησαν αυτή την συγκεκριμένη κουβέντα, οι πολίτες έχουν κάθε δικαίωμα να διεκδικήσουν τα εξής. 1. Κάθε πρόσωπο ή οργανισμός που επιδιώκει τη συμμετοχή του κοινού σε μια συζήτηση σχετικά με τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα των μεθόδων της γεωμηχανικής, όπως η διαχείριση της ηλιακής ακτινοβολίας ή η παγκόσμια διασπορά του φωτός που αντανακλούν
σωματίδια στην ατμόσφαιρα για να μειωθεί το επίπεδο του ηλιακού φωτός που φτάνει στην Γη, θα πρέπει να είναι υποχρεωμένο να δεχθεί ότι η εν λόγω δραστηριότητα είναι ήδη σε παγκόσμια εφαρμογή ή να αποδείξουν ότι δεν είναι. Εκούσια ψευδείς δηλώσεις σε αυτό το πλαίσιο θα πρέπει να είναι ποινικό αδίκημα που να τιμωρείται με φυλάκιση. 2. Κανένα πρόσωπο ή οργανισμός που συνδέεται με οποιονδήποτε τρόπο, με ισχυρισμούς ή υπενιγμούς ότι η υπερθέρμανση του πλανήτη, η κλιματική αλλαγή δεν έχει ανθρωπογενή χαρακτήρα, δεν θα έπρεπε να νομιμοποιείται να υποστηρίζει μεθόδους γεωμηχανικής ως μέσο για την αντιμετώπιση της ανθρωπογενούς αλλαγής του κλίματος ή του υπερθέρμανσης. Αυτό απαιτείται από την λογική. Η εφαρμογή της σύμβασης εν MOD αποτελεί προϋπόθεση για οποιαδήποτε προσπάθεια να εξασφαλιστεί η κοινωνική αποδοχή, για οποιαδήποτε μορφή της γεωμηχανικής. 4. Η εκτέλεση της σύμβασης του Άρχους αποτελεί προϋπόθεση για οποιαδήποτε προσπάθεια να εξασφαλιστεί η κοινωνική αποδοχή για οποιαδήποτε μορφή της γεωμηχανικής. 5. Κανένα άτομο ή οργάνωση που εμπλέκεται με οποιοδήποτε τρόπο με την παραγωγή προβλημάτων για τα οποία η γεωμηχανική έχει προβληθεί ως λύση, δεν θα πρέπει να δικαιούνται να απασχολούνται στην υπόλοιψη κανενός προγράμματος γεωμηχανικής. 6. Δεν είναι ανεκτή η μη εφαρμογή του μορατόριου για την γεωμηχανική που ψηφίστηκε το 2010 στην Ναγκόια της Ιαπωνίας, στην συνάντηση του ΟΗΕ για την βιοποικιλότητα. 7. Ποινικές κυρώσεις θα πρέπει να επιβληθούν για τις παραβιάσεις των διατάξεων των συμβάσεων εν MOD και Άρχους. 8. Πρέπει να δημιουργηθεί ένα διεθνές δικαστήριο για εγκλήματα κατά του περιβάλλοντος. Θα πρέπει να έχει την εξουσία να επιβάλλει κυρώσεις για τα αδικήματα των ανωτέρων σημείων 1 και 2, εκτός από τα άλλα αναγνωρισμένα είδη περιβαλλοντικά εγκλήματα. 9. Ο ισχυρισμός των γεωμηχανικών ότι αποβλέπουν στην νομιμοποίηση μέσω της συμμετοχής του κοινού και της διαφάνειας στερείται κάθε πιστικότητα στο βαθμό που λείπει πιστευτή ανταπόκριση στις παρούσες θέσεις. Η οργάνωση πολιτών Skyguards οργάνωσε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στις 8 και 9 του Απριλίου 2013 ένα συνέδριο για το θέμα της γεωμηχανικής και των παράνομων αεροψεκασμών και παρουσίασε μια επίσημη αίτηση για ανεξάρτητη έρευνα των γεγονότων που αναφερθούν σε αυτό. Λοιπόν, οι συμβάσεις. Η σύμβαση εν MOD. Σύμβαση για την απαγόρευση χρήσης τεχνικών τροποποίησης του περιβάλλοντος για στρατιωτικούς σκοπούς ή άλλες εχθρικές χρήσεις. Η Σύμβαση για την απαγόρευση της χρήσης τεχνικών τροποποίησης του περιβάλλοντος για στρατιωτικούς σκοπούς ή οποιοσδήποτε άλλες εχθρικές χρήσεις, η Σύμβαση εν MOD, είναι μια διεθνής συνθήκη για την απαγόρευση της χρήσης των τεχνικών της περιβαλλοντικής αλλαγής για στρατιωτικούς ή άλλους εχθρικούς σκοπούς. Η Σύμβαση υιοθετήθηκε στις 10 Δεκεμβρίου 1976 από τη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών που άνοιξε για υπογραφή στις 18 Μαΐου 1977 στη Γενέβη. Τέθηκε σε ισχύ στις 5 Οκτωβρίου του 1978. 74 χώρες είναι συμβαλόμενα μέρη ή έχουν υπογράψει.
θεματοφύλακας της παρούσας σύμβασης, η οποία αποτελείται από 10 άρθρα και ένα παράρτημα σχετικό με την Συμβουλευτική Επιτροπή Εμπειρογνώμων, είναι ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών. Η Σύμβαση του Όρχους, η Σύμβαση της Οικονομικής Επιτροπής των Ηνωμένων Εθνών για την Ευρώπη, UNECE, για την πρόσβαση σε πληροφορίες, τη συμμετοχή του κοινού στη λήψη αποφάσεων και την πρόσβαση στην δικαιοσύνη για περιβαλλοντικά θέματα. Εγκρίθηκε στις 25 Ιουνίου του 1998 στην πόλη της Δανίας Άρχους, κατά την τέταρτη υπουργική διάσκεψη ως μέρος της διαδικασίας περιβάλλον για την Ευρώπη. Τέθηκε σε ισχύ στις 30 Οκτωβρίου 2001. Για τις πρόσφατες ημερομηνίες έως και την follow-up διαδικασία, ρίξτε μια ματιά στο διαδικτυακό ιστότοπο της Σύμβασης UNECE. Η Σύμβαση του Άρχους ορίζει μια σειρά δικαιωμάτων των πολιτών, άτομα και ενώσεις τους, σε σχέση με το περιβάλλον. Τα συμβαλόμενα μέρη της Σύμβασης απαιτείται να θεσπίσουν τους απαραίτητους νόμους, ώστε οι δημόσιες αρχές σε εθνικό, περιφερειακό ή τοπικό επίπεδο να συμβάλλουν ώστε τα εν λόγω δικαιώματα να είναι εφαρμόσιμα. Η Σύμβαση προβλέπει το δικαίωμα του καθενός να λαμβάνει τις περιβαλλοντικές πληροφορίες που κατέχουν οι δημόσιες αρχές. Πρόσβαση σε περιβαλλοντικές πληροφορίες. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει πληροφορίες σχετικά με την κατάσταση του περιβάλλοντος, αλλά και τις πολιτικές και τα μέτρα που λαμβάνονται, ή για την κατάσταση της ανθρώπινης υγείας και ασφάλειας, όπου αυτό μπορεί να επηρεαστεί από την κατάσταση του περιβάλλοντος. Οι αιτούντες δικαιούνται να λάβουν αυτές τις πληροφορίες εντός ενός μηνός από αίτηση τους και χωρίς να χρειάζεται να πούν γιατί το απαιτούν. Επιπλέον, οι δημόσιες αρχές υποχρεούνται, σύμφωνα με την Σύμβαση, να διαδίδουν ενεργά περιβαλλοντικές πληροφορίες που έχουν στην κατοχή τους. Το δικαίωμα συμμετοχής στην λήψη περιβαλλοντικών αποφάσεων. Οι ρυθμίσεις πρέπει να γίνονται από τις δημόσιες αρχές για να μπορέσει το κοινό που επηρεάζεται και οι περιβαλλοντικές μη κυβερνητικές οργανώσεις να σχολιάσουν. Για παράδειγμα, οι προτάσεις για έργα που επηρεάζουν το περιβάλλον, οι σχέδια και προγράμματα που αφορούν το περιβάλλον. Οι παρατηρήσεις αυτές πρέπει να ληφθούν δέοντος υπόψη στην διαδικασία λήψης αποφάσεων και πρέπει να παρέχονται πληροφορίες σχετικά με τις τελικές αποφάσεις και αιτιολόγησή τους, συμμετοχή του κοινού στην λήψη αποφάσεων για περιβαλλοντικά. Τα δικαιώματα αναθεώρησης των διαδικασιών για την αμφισβήτηση αποφάσεων δημόσιων φορέων που έχουν γίνει, χωρίς να τηρούνται τα δύο προαναφερθέντα δικαιώματα ή του περιβαλλοντικού δικαίου σε γενικές γραμμές. Πρόσβαση στην δικαιοσύνη. Ναγκόια, Ιαπωνίας. Μορατόριο για την γεωμηχανική. Το μορατόριο για την γεωμηχανική ψηφίστηκε από 193 κράτη στη συνάντηση του ΟΗΕ για την βιοποικιλότητα που πραγματοποιήθηκε στην Ναγκόια της Ιαπωνίας τον Οκτώβριο του 2010. Σύμφωνα με αντιπρόσωπο της ομάδας etc. που συμμετείχε στην συνάντηση και προώθησε το μορατόριο, οποιαδήποτε ιδιωτικά ή δημόσια πειράματα με στόχο την χειραγώγηση της θερμοκρασίας του πλανήτη θα παραβιάσουν το μορατόριο. Επισημαίνεται ότι οι σημερινοί υπέρμαχοι των προτάσεων γεωμηχανικής που την προτείνουν ως λύση για την υπερθέρμανση του πλανήτη είναι οι ίδιες εταιρείες και τα ίδια άτομα που μέχρι τώρα αρνούνταν την ανθρωπογενή κλιματική αλλαγή. Η ομόφωνη συμφωνία ζητάει από τις κυβερνήσεις να εγγυηθούν ότι δεν θα εφαρμόζονται δράσεις γεωμηχανικής
μέχρι ότου αποτιμηθεί η διακινδύνευση για το περιβάλλον και την βιοποικιλότητα, όπως και οι σχετικές κοινωνικές, πολιτιστικές και οικονομικές επιπτώσεις. Αυτή είναι η τοποθέτηση της ομάδας Εν Ουρανής για την γεωμηχανική.